Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, όπως είδατε και από τον τίτλο, παίζω με τυχαία παιδιά από το World. Άνοιξα record τη στιγμή που μου είπαν ότι είμαι πολύ καλός παίκτης και με έχουν ξαναδεί κάτι τέτοιο, ούτε καν θυμάμαι. Οπότε ας μην το καθυστερούμε άλλο, πάμε να δούμε αντιδράσεις και gameplay. Πολλά τέτοια έχεις βάλει. Ρε, είμαστε με έναν φίλο στη Σουηδία με το M4. Αυτή είναι Σουηδία. Τι? Αυτή είναι Σουηδία, δεν ξέρεις ούτε αγγλικά μιλάω. Είναι Ελβετία, Σουίτσερλαντ. Battle Royale. Battle in style. Δεν έχουμε μάθει και όλες τις χώρες για να τις ξέρεις εσύ στα αγγλικά. Που μου λες ότι ο άλλος είναι στη Σουηδία. Σουηδία στα αγγλικά είναι Σουηδέν. Δηλαδή... έναν πόλο. Άξιε, πώς κάνεις έτσι? Με τη γεωγραφία τα παίρνω λίγο... Πες εδώ που έχει ποδοστήματα. Εγώ πες το με το Το ποτσίνο κέψω. Ποτσίνο. Εγώ έπεσα από τσίνο. Εσύ άμα έπεσες από τσίνο, κατέλει. Ναι, πάμε. Θα κάνουμε όλους τώρα. Βρήκα ένα άτομο, αλλά δεν έχω όπλα. Ω, πάει ο Όδη. Ω, τον έφαγε. Θέλω όπλο. Έχω μόνο πίσω. Βάζω. Θα το φάω. Με έφαγε. Το ξέρω. Δεν πήρα ούτε ένα kill. Και δεν πήρα ούτε το kill μου, φαντάσου. Ρε, ο άλλος έχει βάλει λεφτά μες στο παιχνίδι. Θεωρώ πολύ. Έχει πάρει κοινό που είναι πορτοκαλί και έχει πορτοκαλί μαλλιά. Δεν θα πάλι φέρεις το SMG. Ό,τι να είναι. Γαμώ το, είχα μόνο 9. Μείνει ούζι για εκεί και δεν το πήρα. Σκάτα. Μας κάνει. Αυτός έπεσε στη πιο μακρινή άκρη του map, ρε φίλε. Εγώ εδώ θα παίζω. Όχι το μεγάλο κτίριο, το σύνδεσμο του κύριου. Είναι άτομο! Πήρε όπλο! Ας το όπλο! Είναι όπλο, ρε! Πάρ' το πλάκια. Είναι όπλο, άτομο! Θα πάμε, έλα! Σπάρει! Ωραία, το άτομο είδα. Εδώ. Πού το. Triple kill. Έχω κάνει 82 χέτος. Αμύ, αυτό που λόγω λυπήνει ζωή.
Μου δίνεις και εμένα ζωή. Δεν ξέρω, όχι λέει. Μπρο, το έσκασα 89 γιατί το λέω. Δεν μπορώ με το φάρμα στο όπλο. Το σκάτα. Όταν πρώτα να το φάω. Πες μου ότι βρήκα. Ναι. Αλλά δεν έχω καμπύλες. Δεν τον βλέπω ρε εδώ. Πρέπει να μπει και μέσα. Εγώ ένα χείλ θέλω. Έλα δεν θέλω. Λίγο σε φάει. Ναι. Σώσε με ρε. Είχα κάποια κόντζα. Έχει και αυτή. Έλα σώσε με. Τώρα. Πού έχει το πιο κοντινό τέτοιο. Αγορά. Μόνο στο πικ. Όχι. Εκεί. Όχι. Έχει και στην κότα του Ναι, εκεί πέρα πάω. όχι εκεί. Όχι εκεί ρε. Όχι. Αυτός είχε Evogan Scar. Το είδα και το... Έλα γαμό. Στον κύκλο και πεθαίνει. Δεν πεθαίνει. Θα πεθάνει κάποια στιγμή. Γιατί θα δυναμώνει. Θα τρέξει, θα πλάβει. Έλα. Έμεινε 32 HP ο τύπος. 28 μισό. Γιατί βάζεις global, αφού αυτός είναι low. Εκεί μηδέν. Τον... Έτα του κι άλλες. Κι άλλες. Πω καλά. Τώρα... Τώρα... Ναι. Μπλέξιμη. Χάσαμε, ναι, όχι. Ρε, έχει φορτούνι. Ξέχασε ότι αλλάξαμε version. Νομίζω ότι ήταν νερό ο άνθρωπος. Νομίζω ότι ήταν νερό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν πολύ ό,τι να είναι στο τέλος, δηλαδή και στα edit μου σπάσαν τα νεύρα. Αλλά γέλασα πολύ με τα παιδάκια, οπότε ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.